This is about all of us, and it is way bigger than any of us. This is Europe's moment. Με σύνθημα να προχωρήσουν όλες οι ευρωπαϊκές χώρες ενωμένες για να βγουν από την κρίση, η πρόεδρος της Κομισιόν παρουσίασε το σχέδιο ανάκαμψης με τη χρήση ενός μπαζούκα 750 δισεκατομμυρίων ευρώ που έρχεται να προσθεθεί στον προϋπολογισμό του 1,1 τρισεκατομμυρίων ευρώ αλλά και τους πόρους του ESM. This would bring our recovery effort to a total of 2.4 trillion euro. Honourable members, allow me to explain how Next Generation EU will work. The money will be raised by temporarily lifting the own resources ceiling to allow the Commission to use its very strong credit rating to borrow money on the financial markets. Σύμφωνα με το σχέδιο, η Κομισιόν θα δανειστεί 750 δισεκατομμύρια ευρώ. Τα 500 θα δοθούν με τη μορφή επιδοτήσεων και τα 250 με τη μορφή δανείων. Η Ελλάδα θα πάρει 32 δισεκατομμύρια, 22,5 δισεκατομμύρια σε επιχορηγήσεις και 9,5 δισεκατομμύρια με τη μορφή δανείων. Την ικανοποίησή του εξέφρασε ο Έλληνας Πρωθυπουργός. Χαιρετίζουμε τη φιλόδοξη πρόταση της Κομισιόν για ένα πακέτο 750 δισεκατομμυρίων ευρώ, κυρίως υπό τη μορφή επιχορηγήσεων που θα χρηματοδοτηθούν μέσω κοινής έκδοσης χρέους. Ο πύχης έχει τεθεί ψηλά. Τώρα εναπόκειται στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο να ανταποκριθεί. Η Ιταλία θα πάρει 82 δισεκατομμύρια σε επιδοτήσεις και 91 σε δάνεια και η Ισπανία 77 σε επιδοτήσεις και 63 σε δάνεια, καθώς είναι οι χώρες που δέχτηκαν το ισχυρότερο πλήγμα από τον κορονοϊό. Οι προτάσεις της Κομισιόν, που θα πρέπει να εγκριθούν από τις 27 χώρες, έρχονται μετά τη στροφή 180 μοιρών του Βερολίνου. Also wir freuen uns, denn so wie es aussieht, hat die Kommission ja Elemente der deutsch-französischen Initiative. Η Άγγελα Μέρκελ έδωσε πρόσφατα το πράσινο φως να χρηματοδοτηθεί η ανάκαμψη με επιχορηγήσεις και όχι με δάνεια, αλλά και να δανειστεί η Κομισιόν χρήματα από τις αγορές με την εγγύηση των πλουσιότερων χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, παρά τις προηγούμενες αντιρρήσεις για τη δημιουργία ευρωομολόγου. Και είναι εδώ ο Δημήτρης Γκάτσιος για να μας πει πώς αποτιμάει η ελληνική πλευρά τα ποσά που θα λάβει από την ενίσχυση του Ταμείου. Καλησπέρα, Αντριάννα. Όπως είναι αυτονόητη, ικανοποίηση επικρατεί στο Μέγαρο Μαξίμου μετά τις ανακοινώσεις της Κομισιόν. Όπως επισημαίνουν χαρακτηριστικά κυβερνητικά στελέχη, το γεγονός ότι η Ελλάδα βρίσκεται στην έκτη θέση ανάμεσα στις χώρες που θα λάβουν τα περισσότερα χρήματα μετά την Ιταλία, την Ισπανία, τη Γαλλία, την Πολωνία και τη Γερμανία, αντανακλά την ενισχυμένη αξιοπιστία της Αθήνας σε διεθνές επίπεδο. Να δούμε, Δημήτρη, τις προϋποθέσεις που είχε θέσει η ελληνική πλευρά για το Ταμείο. Και να πούμε, Αντριάννα, ότι είναι προϋποθέσεις τις οποίες έφερνε στο προσκήνιο συχνά ο Πρωθυπουργός στις διεθνείς επαφές που είχε όλο το τελευταίο διάστημα. Ας δούμε λοιπόν τι προϋποθέσεις έθετε η Ελλάδα για το Ταμείο της Ανάκαμψης. Να είναι μεγάλο, φιλόδοξο και ευέλικτο, να βασίζεται περισσότερο σε επιχορηγήσεις και λιγότερο σε δάνεια και να χρηματοδοτηθεί από κοινό ευρωπαϊκό δανεισμό. Τώρα, Αντριάννα, πρέπει να πούμε ότι η ικανοποίηση του Μεγάρου Μαξίμου αποτυπώνεται και στη δήλωση του κυβερνητικού εκπροσώπου. Η κυβέρνηση θα το αξιοποιήσει για να πυροδοτήσει τη δυναμική επανεκκίνηση της οικονομίας προς όφελος όλων των Ελλήνων. Με σύνεση και υπευθυνότητα δεν θα το ξοδέψουμε, αλλά θα το επενδύσουμε για να μεταμορφώσουμε την Ελλάδα, σημειώνει χαρακτηριστικά ο κύριος Πέτσας. Και, Αντριάννα, δύο τελευταία σημεία. Η Αθήνα περιμένει έξτρα πόρους από το Ταμείο Δίκαιης Μετάβασης που αφορά στις πράσινες πολιτικές, από τον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό για την Υγεία, από το πρόγραμμα, από το πρόγραμμα που αφορά την προστασία του περιβάλλοντος στη δασοπροστασία. Από εκεί και πέρα, τελευταία εξέλιξη, ο Πρωθυπουργός, μιλώντας πριν από λίγο στο Think Tank Brookings, ανέφερε χαρακτηριστικά αυτό που προτείνει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή δεν είναι απλά θετικό για την Ελλάδα, αλλά και για το ευρωπαϊκό εγχείρημα συνολικά. Ελπίζω ότι είναι μια ευκαιρία να κάνουμε κάτι πραγματικά τολμηρό, το οποίο κατά κάποιο τρόπο αναζωογονεί το ευρωπαϊκό εγχείρημα. Σε ευχαριστούμε πολύ, Δημήτρη.